Μετά το τέλος του παιχνιδιού Περαμαϊκός Επισκοπή, έχουμε τον προπονητή της Επισκοπής, τον κύριο Κότζο Γεώργιο, αν το είπα καλά. Κύριε Κότζο, δύο λόγια για το παιχνίδι, πώς το είδατε και γενικά κάποια σχόλια εδώ. Ήταν ένα παιχνίδι κρίσιμο και για τις δύο ομάδες. Θα έλεγα ότι λέγαμε πλήρως τον αγώνα στον πρώτο ημίχρονο. Δεν υπήρχαν πολλές ευκαιρίες ούτε για μας ούτε για τον Περαμαϊκό. Και ξεκινάει ένα δεύτερο ημίχρονο που αδικαιολόγητα δεχόμαστε δύο γκολ τα οποία είναι παιδικά. Είναι δύο γκολ τα οποία δεν ταιριάζουν στην ομάδα τη δικιά μας. Δύο πολύ φτηνά γκολ, εύκολα γκολ. Και από το πουθενά βρισκόμαστε μέσα σε 5 λεπτά να χάνουμε 2-0 και σίγουρα εκεί να έχει αλλάξει όλη η ψυχολογία του αγώνα. Θα έλεγα ότι ο Περαμαϊκός έπαιξε πιο δυνατά στο δεύτερο ημίχρονο. Στα πρώτα λεπτά έβαλε τον γκολ. Πήρε τα ψυχολογικά αποθέματα που χρειάζονταν για αυτό το παιχνίδι και κέρδισε δίκαια έτσι όπως εξελίχθηκε ο αγώνας. Κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι με την προευτική. Παίζετε μέσα στην προοδευτική. Εντός έδρας με την προευτική. Στο Ρέθυμνο δηλαδή. Κοιτάμε το κάθε παιχνίδι από εδώ και πέρα ξεχωριστά για να φτάσουμε εκεί που θέλουμε και να καταφέρουμε να διατηρήσουμε την ομάδα στην κατηγορία. Καλή επιτυχία να έχετε και ό,τι το καλύτερο για την ομάδα σας. Ευχαριστώ πολύ. Κοντά μας έχουμε τον Βασίλη Σπάθα, προπονητή του Περαμαϊκού. Μετά το τέλος του παιχνιδιού Περαμαϊκός Επισκοπή 3-0. Δύο λόγια για τον αγώνα, για την πορεία της ομάδας και πώς είδε σήμερα το παιχνίδι. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου για την αγωνιστικότητά τους. Όπως έχουμε κάνει σχεδόν σε όλο το πρωτάθλημα μέχρι τώρα, έτσι και σήμερα εδώ ήρθαμε, δώσαμε τα πάντα. Κερδίσαμε μια ομάδα που και αυτή μάχεται για τη σωτηρία της. Ήμασταν καταφανώς καλύτεροι, ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο. Δίκαια κερδίσαμε και συνεχίζουμε την προσπάθειά μας. Θέλω να δώσω και συγχαρητήρια στον κόσμο που στάθηκε δίπλα μας και τους στέλνουμε και στη συνέχεια δίπλα μας για να πάμε για το όνειρο. Την επόμενη αγωνιστική παίζετε εκτός έδρας. Ναι, εκτός έδρας έχουμε τις απουσίες μας, θα τα βάλουμε κάτω, θα δούμε, δεν έχουμε περιθώρια να διαλέγουμε παιχνίδια. Θα πάμε να κάνουμε και εκεί την προσπάθειά μας. Κάθε παιχνίδι και τελικός. Να είστε καλά, καλή συνέχεια και καλή πορεία. Λοιπόν, κοντά μας έχουμε τον Πάνο Βέση, το στόπερ του Περαμαϊκού, που είναι πανταχού παρόν, μπροστά από το Θεολόγη, που σε όλες τις φάσεις είναι παρόν, δεν αφήνει τίποτα, δεν του ξεφεύγει τίποτα. Λοιπόν, Πάνο, δύο λόγια για τον αγώνα, για την πορεία της ομάδος και πώς βλέπεις εδώ τα πράγματα στην ομάδα. Η ομάδα σήμερα πάλεψε, πέτυχε το στόχο της για το σημερινό αγώνα, συνεχίζει με σταθερά βήματα, να παλέψουμε όσες ελπίδες υπάρχουν για να μπορούμε να πετύχουμε το τελικό στόχο της χρονιάς και να δούμε τι θα καταφέρουμε στο τέλος. Γιατί κάθε παιχνίδι είναι και τελικός, ειδικά για τον Περαμαϊκό. Είναι κομβικά κάθε παιχνίδια, πρέπει να παίρνουμε κάτι από κάθε παιχνίδι. Προσπαθούμε όλοι οι παίχτες για το καλύτερο και σιγά σιγά να δούμε ανάλογα με την εξέλιξη των παιχνιδιών τι θα καταφέρουμε. Σου εύχομαι το καλύτερο, να έχεις υγεία και καλή επιτυχία στην ομάδα σου. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Λοιπόν, έχουμε κοντά μας το Μάνο Κουφουδάκη, ο δημιουργός του δεύτερου γκολ που μπήκε με πέναλτι και πάρα πολλές φάσεις και από την αρχή του αγώνα και στο πρώτο και στο δεύτερο ημίχρονο. Μάνο, δύο κουβέντες για τον αγώνα, πώς είδες το παιχνίδι? Εμείς ήρθαμε εδώ να κυνηγήσουμε αυτό που έχουμε στόχο βάλει τους τελευταίους μήνες που είμαι στην ομάδα, γιατί είμαι από τα μέσα Γενάρη, την παραμονή. Κάνουμε συνεχώς βήματα μπροστά με τα θετικά αποτελέσματα που παίρνουμε στους τελευταίους αγώνες. Εμείς παίζουμε καθαρά για τη σωτηρία μας και θα το πάμε μέχρι τέλους για την παραμονή στην κατηγορία. Λοιπόν, να σου ευχηθώ καλή επιτυχία στην ομάδα, σε σένα προσωπικά, υγεία, χωρίς τραυματισμούς και ό,τι το καλύτερο για την ομάδα σου. Πολύ, να είσαι καλά και εγώ. Κοντά μας έχουμε ένα πρωταγωνιστή του σημερινού παιχνιδιού. Είναι ο Βίλιμ Ποσίκοβιτς από Κροατία. Ναι. Μιλάμε και τα ελληνικά. Ναι, μιλάμε λίγο. Ένας πρωταγωνιστής με δύο γκολ σήμερα στο παιχνίδι με την Επισκοπή και ένα κερδισμένο πέναλτι το οποίο εκτέλεσε ένα συμπαίκτης του. Δύο λόγια, Βίλιμ, για το σημερινό παιχνίδι. Πώς βλέπεις την πορεία του Περαμαϊκού μέχρι το τέλος της περίοδου και γενικά για τον αγώνα σήμερα? Εντάξει, αγώνα σήμερα είναι δύσκολα πρώτο ημίχρονο και δεύτερο θα βάλουμε πολύ γρήγορα γκολ και εντάξει, 3 βαθμούς και πήγαμε μπροστά.
Αυτό μετράει, 3 βαθμοί. Ναι. Να σου ευχηθώ καλή επιτυχία στη μετέπειτα πορεία σου εδώ με την ομάδα. Να έχεις υγεία και ό,τι το καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ. Θα δώσουμε το μάχη μας μέχρι τέλος, γιατί νομίζω κάθε αγώνα είναι τελικό για μας και θα δούμε τι έγινε. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.